Και λομάκες μου, καλώς σε ένα ακόμα βίντεο Fortnite. Αλλά ο φίλος μου κοντρολάρει το game μου. Οπότε πάμε στο βίντεο. Τι είπες? Όχι φίλε μου, δεν θα πάμε στο βίντεο. Θα κάτσω να σου φτιάξω κόμπο. Τι skin θα βάλω? Για πήγαινε πάνω να δω τα καλά τα κάτω. Εντόπισα αυτό που ήθελα, κάτω. Αυτό, πάνω. Όχι ρε μαλάκα, τη μάη μου. Πάνω, αυτό. Όχι ρε μαλάκα, τη μάη μου. Λοιπόν, άντε λέγε. Backlink. Ω, μαλάκα, όχι. Άχι τα πάντα εκτός από backlink, σε παρακαλώ. Καλά, άντε επειδή τον έχεις μικρό γι' αυτό. Ωραία, πες. Λοιπόν, σου φτιάξω ένα γαμάτο κόμπο. Πήγαινε στα... Έλα, βάλε κάτι καλό. Βάλε αυτό που είναι ανάμεσα από το Scully Shooter και το Starwand. Όχι ρε μαλάκα, το φτιάρε. Κοίτα εδώ έναν άνθρωπο. Δεν είναι κανένα άνθρωπος αυτό, αυτό είναι μαλάκα μαϊμού. Τι λέει? Δεξιά, πάνω, δεξιά, αριστερά, κάτω. Μαλάκα που λες? 2-4 αριστερά πήγαινε, θα στη μηχανή που πήγε. Αυτό. Μαλάκα, τι είναι αυτό που μόλις μου έδειξε πρέπει να βάλω? Κάμω το σπίτι μου. Να πάω να βάλω αυτό το πράγμα μαλάκα μες στον πάτο μου ρε μπρο. Άρα πάμε. Αν μην μου βάλεις τέτοιο. Τι είναι αυτό? Πράσινο, το πράσινο. Όχι αυτό, το άλλο πράσινο, αυτό. Ο Χριστός και Παναγία. Ωραία, πάμε με στο βίντεο, σε παρακαλώ μπρο. Όχι, θα χορέψεις πρώτα. EMPs, δεν πειράζει. Δεν μπορείς να χτίσεις μέχρι 62 άτομα. Όχι, πετά τα μάτια. Δεν σου πετά λάθος. Όχι, μπορείς να τα κρατήσεις, επιτρέπεται. Όχι, δεν τα κρατώ καν μαλάκα. Μπορείς να χτίσεις τώρα, μπορείς. Ωραία, χαρά. Πήγαινε πάρε τα μαρτυριά σου. Ωραία μαλάκα, κάμω το σπίτι. Σε παρακαλώ Θεέ μου. Και άμα χάσεις θα σου βάζω ακόμα πιο δύσκολα πράγματα άμα χάσεις τώρα. Ελέησον με. Είσαι μαλάκα, σε παρακαλώ. Θα θανά. Φέρτε μου! Πέθανα! Μαλάκα! Κάνε μπρο! Έλα ρε μπρο, καλά είσαι? Φύγε. Φύγε ρε μαλάκα! Γαμώ τη μάνα του! Μαλάκα, τι μου βάζεις να κάνω ρε μπρο, δεν είχα όπλο ρε μαλάκα. Γιαννάκο! Έλα. Επιτρέπεται να πατήσεις μόνο σε άσπρο μέχρι τα 50 άτομα. Δεν πειράζει, επειδή είμαι κι εγώ άσπρος. Το ξέρω φίλε. Ωραία, άκου, αυτό το τρέπ μπορώ να το πάρω. Τσο, άμα δεν το ακουμπήσεις το γκρι. Ωραία, ευτυχώς, είναι άχρηστος αυτός. Δεν έχω μάτς! Είμαι και για τον Μπούτσο, μαλάκα τη βλέπω. Δεν το χάσουμε έτσι. Σπάστε τον ρε μαλάκες. Πάει αυτός. Στον Μπούτσο γίνεται ρε μαλάκα! Ρε τι μάρουνε! Μαλάκα, μπότ ήταν ρε μαλακιστικά πάνω μου. Γιάννη! Παρακαλώ. Απαγορεύεται να χρησιμοποιήσεις healings. Are you serious right now, bro? Πήγαινε στο κίτρινο μπαλονάκι, στο νησάκι, εκεί που είναι το κίτρινο μπαλόνι. Ωραία μαλάκα, κάτσε. Βασικά μην πας, δεν είναι μέσα στο storm, μην πας, θα χάσουμε το game. Έφυγε τα max τώρα, α, εδώ πέρα είναι. Ναι καλά. Όχι! Όχι τα μάξι μου! Πέτα το ER σου. Μαλάκα το χρυσό ER τώρα να γάμω. Ναι. Τώρα θα είναι καλή ρε μαλάκα, δεν μπορείς να σκοτώσεις κανέναν. Απαγορεύεται να πάρεις ξύλο μέχρι το τέλος του game. Πέτα το ξύλο σου. Οκ, easy enough.
Τουλάχιστον τώρα έχω AR, μαλάκα. Θα κάνω εγώ μπρο μακριά μου καθένας. Τώρα απαγορεύεται να βαρέσει ακόμα άτομα. Δεν με έχει δει, ρε μαλάκα. Θα έρθουν με υποθέων. Του κάμισα. Ωραία, τώρα μπορείς. Πάρε, μα τι κάνω. Άμα τον φας σου ετοιμάζω κάτι πολύ εύκολο για σένα. Είναι πανεύκολο για σένα αυτό. Σου ετοιμάζω. Ψεύτη. Την έπεσε σε άντρα. Ρακ. Πά κάτω. Άμα σε σπάσουν πέθανε. Τρως full damage με το lightsaber. Ναι. Ναι, δεν ζεις. Και πέκασε μαλάκα. Πέθανα! Γαμώ της μάνας του ρε μαλάκα. 8 HP έμεινε ο άλλος. Ρε απλά πάρε και πέτα το. Πώς πετάς ένα teammate? Μαλάκα! Στην Δημήτρης μου δείχνει πως δεν βαράς καν κανέναν. Βαράς. Ωραίος μπρο, κοντά ήσουνα. Το πίσω, το άλλο. Δεν μπορώ τώρα ρε, τι να σου πω. Α, κολλάει και μου είναι πίσω, μου δείχνει πως δεν παίζει καν fight. Τον ήπια μπρο. Πέθανες. Δεν πέθανε, άλλο τον ήπια. Ωραία Γιάννη, ευτυχώς δεν χρησιμοποιείς μπλε items, αλλιώς θα έχεις χάσει. Το ξέρω, το κατάλαβα. Μαλάκα! Η καρδιά μου ρε μαλάκα! Μαλάκα η καρδιά μου! Τα έχεις πετύχει όλα. Μαλάκα, πέθανα. Storm, βάλε shockwave. Shockwave, άκου το bow του. Shockwave, άκου το bow. Έκανα! Μουμιτζή. Και την κολυφαρδία μου. Παίρνω το ER που είχε στο πρώτο slot. Ναι! Win! Πώς πήρα εγώ με αυτά τα πράγματα που μέσα δεν μπορώ να καταλάβω. Εδώ το βίντεο μάγκες. Ευχαριστώ που το είδατε, άμα το είδατε όλο. Μπορεί να ανεβάσω βίντεο την άλλη εβδομάδα. Ακούστε με! Περίμενε! Πες, άντε! Άμα δεν πάει αυτό το βίντεο 8 likes θα κλειδώσω τη γιαγιά σας στο υπόγειο. Τον ακούσεις το Μάριο. Ωραία, like, sub και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Τσάγια!